Γεια σας μάγκες, Twingsters εδώ. Αυτό είναι το πρώτο βίντεο που κάνουμε και πιστεύω ότι θα είναι το καλύτερο βίντεο που θα κάνουμε γιατί είναι το πρώτο. Και σήμερα, στο σημερινό βίντεο, θα έχουμε ένα challenge. Οκ, θα έχουμε ένα challenge. Ό,τι όπλο βρούμε στο lobby, τώρα που θα μπούμε, θα το χρησιμοποιήσουμε στο match. Άμα δεν βρω τίποτα, δεν χρησιμοποιώ τίποτα. Και επίσης, άμα είναι πράσινο χρώμα, θα χρησιμοποιήσω το πράσινο. Άμα βρω το ίδιο όπλο και είναι άλλο χρώμα, δεν θα το χρησιμοποιήσω καν. Αυτό είναι πολύ κακό. Αυτό είναι πολύ κακό. Τέλος πάντων. Λοιπόν, πρέπει να βρω όπλο γρήγορα γιατί. SMG, ωραία. SMG, πράσινο. Εντάξει. Κάτσε να βρω και κάτι άλλο γιατί. Δεν με καλύπτει. Παίζει να μην βρω τίποτα, ρε. Παίζει να μην βρω τίποτα. Μετά θα βάλω τον Drake, ρε. Το skin του Drake. Λοιπόν, θα πέσω ματρικά. Crazy Grove. Επίσης είμαι άμπαρος, ρε. Δεν έχω ιδέα στο Fortnite. Αλλά πιστεύω ότι το έχω. Πρώτο ματσάκι. Εντάξει, το έχω. Είναι πρώτο match σε αυτό το map εδώ πέρα. Στο OG. Τέλος πάντων. Τι πέτυχα? Πράσινο SMG. Πρέπει να βρω πράσινο SMG. Και είμαι εγώ και αυτός ο τυπάς. Τελικά δεν είμαι εγώ και αυτός ο τυπάς. Όχι ρε γάμο το. Τέλος πάντων. Όχι. Μόνο SMG, Κάτσε να βρω. Άμα δεν βρω, πάει. Θα πεθάνω. Γάμο το. Δεν πειράζει. SMG είναι. Δεν πειράζει. Δεν υπήρχε λύση. Μπρο. Στο μάτσο που θα παίξω τώρα το επόμενο. Που θα παίξω με τον Drake. Drake, πού είσαι? Βασικά μου αρέσει πιο πολύ να το λέω Kanye West. Λοιπόν, πάμε να βρούμε κανένα οπλάκι. Να παίξουμε ρε φίλε κανένα ματσάκι. Να βρούμε όπλο γιατί... Πρέπει. Κάτι μου λέει ότι θα παίξω μόνο με πίκας. Και αυτό δεν μ' άρεσε. Θα παίξω με bandages, τέλεια. Μόνο με πίκας, τι λέω. Ο άλλος πίσω με πυροβολάει. Θέλει να με σκοτώσει από τώρα, επειδή είμαι μαύρος. Εντάξει, πολύ ρατσιστής. Έλα τώρα, εντάξει, πολύ ρατσιστής. Έχει χαλάσει η φωνή μου να πούμε, επειδή ήμουν άρρωστος. Αλλά δεν πειράζει. Μόνο με πίκαξ. Τι να κάνουμε. Έτσι είναι η ζωή. Αυτό μας πέτυχε. Εν τω μεταξύ έχει ωραίο ουρανό, ρε φίλε. Τέλος πάντων. Έλα να σκοτώσω κάποιον με την πίκαξ, ρε φίλε. Να έχω έστω ένα kill. Ξέρω ότι αυτό το βίντεο θα είναι βαρετό. Γιατί ειδικά αυτό το κομμάτι θα είναι βαρετό. Γιατί θα έχω όπλο. Δεν θα παίξω ξύλο. Τι να παίξω με το pickaxe. Το pickaxe ή pickaxe είναι. Δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων. Τι να παίξω ρε φίλε με το pickaxe. Από. Τώρα εδώ πέρα είναι πολύ περίεργα. Αυτή η πόλη. Πώς λέγεται. Πώς λέγεται ρε κάτσε. Moisty Mirror, ξέρω εγώ. Moisty Mirror. Όχι. Όχι! Αλλά δεν έχω όπλα ρε. Είναι πολύ βαρετό, εντάξει. Βασικά δεν θα είναι βαρετό γιατί θα πεθάνω αμέσως. Σκότωσέ με, έλα. Σκότωσέ με. Bye bye, tata, goodbye, gaya. Πούμε και καλό παιδί ρε φίλε. Αμέσως θα με σκοτώσει. Αμέσως θα με σκοτώσει. Το σκύφτη, κάτσε, το σκύφτη. Θα βάλω το Juice WRLD. Το Juice WRLD θα βάλω. Λοιπόν, σκοτώνεις κάποιον. Εν τω μεταξύ, bro. Materials.
Ωραία. Tactical. Pump, τι είναι. Pump και πιστολάκι. Ευχαριστώ, Travis Scott. Αυτό εκεί πέρα το προλαβαίνω. Δεν προλαβαίνω, ωραίο. Tactical. Εντάξει, πιστολάκι και pump. Και λέω tactical. Αλλά πριν το πρώτο match πρώτα πολύ επικό fail. Έφαγα κατευθείαν, ρε. Κατευθείαν. Σε όλες τις πίρκες θα πέσουν. Αντρικά. Εγώ είμαι πολύ άντρας. Θα πέσουμε εκεί πέρα. Λοιπόν. Μακάρι. Μακάρι. Να σκοτώσω κάποιον. Όχι μόνο να σκοτώσω. Να βρω όπλα. Και είναι όλα γκρι, ρε. Ωραία, να βρω όπλα και να ζήσω λίγο παραπάνω. Αγνοήστε το βήχα. Λοιπόν, θα πέσουμε εδώ πέρα. Όχι, για κάτσε εδώ τι λούτο έχει. Πες μου τι να πάω. Δες που έπεσα. Βοήθεια. Run. Γιατί όλα είναι επικά fail, ρε man. Γιατί όλα είναι επικά fail. Όλα είναι επικά fail. Αυτόν εδώ το τυπάκο. Θα το ξαναπετύχω, ρε. Θα το ξαναπετύχω αυτό. Illumination Save λέει. Θα το ξαναπώ. Αυτό το βίντεο ελπίζω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like. Κάντε και ένα subscribe. Και σύντομα έρχεται part 2. Και όχι μόνο part 2. Θα έχουμε και άλλα βίντεο ωραία. Μπορεί να έχουμε και IRL. Δεν ξέρω. Μπορεί να έχουμε και unboxing. Θα έχουμε unboxing σίγουρα. Unboxing. Οπότε να τα περιμένετε. Γι' αυτό κάντε subscribe. Και υπομονή για part 2 και άλλα γαμάτα βίντεο.